Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Κυριακή, 22 Ιανουαρίου του 2023. Υπάρχουν εξελίξεις, ενδιαφέρουσες εξελίξεις και σήμερα, κυρίως στον γεωπολιτικό μας περίγυρο. Ξεκινάμε όπως πρώτα από την Ουκρανία. Πιστεύω ότι είναι το σοβαρότερο θέμα από τη στιγμή που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη κάποια ελληνοτουρκική κρίση. Θεωρώ ότι είναι το σοβαρότερο θέμα που από αυτό πρέπει να ξεκινάμε και αποδεικνύεται άλλωστε. Νομίζω ότι τα επακόλουθα της συνόδους του Ραμστάιν της Παρασκευής επικρατούν. Ήδη η Πολωνία, η οποία έχει μια ειδική σχέση με την Ουκρανία, ξέρετε, η Δυτική Ουκρανία είναι ιστορικά χώματα εδάφη της Πολωνίας. Οι κάτοικοι της Δυτικής Πολωνίας είναι Πολωνία, της Δυτικής Ουκρανίας είναι Πολωνοί άνθρωποι. Σε κάποια στιγμή η τσαρική Ρωσία, όταν ιδρύθηκε το κράτος της Ουκρανίας, αυτά τα εδάφη ήταν υπορωσική. Είχαν ιτηθεί και οι Σουηδοί σε προηγούμενο αιώνα και οι Πολωνοί, δεν τα κατέκτησαν. Όταν ιδρύθηκε η Ουκρανία, λοιπόν, συμπεριέλαβαν και αυτά τα εδάφη. Τώρα λοιπόν η Πολωνία, η οποία έχει μια ιδιαίτερη σχέση με τις ΗΠΑ στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ και ενισχύεται από κάθε άποψη για να αποτελέσει ένα αντίβαρο, αν θέλετε, στη Γερμανία, που είναι η κορυφαία χώρα από οικονομικής άποψης και ως μέγεθος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στρατιωτικά είναι η Γαλλία, αλλά η Γερμανία είναι η ατμομηχανή, θα έλεγα. Σαν ένα αντίβαρο λοιπόν στην Γερμανία ενισχύεται η Πολωνία. Η Πολωνία, αντιδρώντας στην άρνηση της Γερμανίας να συνενέσει, αυτό ήταν το βασικό ζητούμενο στο Ραμστάιν, στη βάση του Ραμστάιν, είπε ότι θα κάνουμε εμείς μια ειδική δικιά μας ομάδα κρατών και θα στείλουμε Λέοπαρντ. Εδώ να πούμε ότι αν στείλουν Λέοπαρντ χώρες που έχουν αγοράσει τα Λέοπαρντ από τη Γερμανία, τότε παραβιάζουν τη συμφωνία απόκτησης που δηλώνουν πιστοποιητικό τελικού χρήστη ότι εμείς θα είμαστε οι χρήστες, η κάθε χώρα που τα αγοράζει. Εάν λοιπόν οι χώρες παραβιάσουν, την ίδια στιγμή ακυρώνονται οι συμφωνίες, οι παρεπόμενες συμφωνίες της βασικής, που έχουν να κάνουν με τη συντήρηση και με τα εκπαίδευση και με τα ανταλλακτικά, με τον εξυγχρονισμό. Άρα σταδιακά καθίστανται άχρηστα αυτά τα οπλικά συστήματα για τις χώρες που τα έχουν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι η πιο σημαντική εξέλιξη μετά το Ραμστάιν. Οι ΗΠΑ μέχρι στιγμής δεν έχω δει να έχουν κάποια αντίδραση μετά από αυτό. Πιθανόν είναι Σαββατοκύριακο, θα δούμε από Δευτέρα αν θα υπάρξουν αντιδράσεις. Όσον αφορά τα μέτωπα, βλέπω ότι συνεχίζεται η κατάσταση, σας είπα, στην Κράσνο χώρα. Στην Κράσνο 3 είναι οι πόλεις. Σολεντάρ το έχουν πάρει οι Ρώσοι δια της Βάγνερ. Κράσνα χώρα είναι μια μικρότερη πόλη και στη συνέχεια είναι το Μπαχμούτ. Αυτό όλοι ομολογούν, και άνθρωποι που είναι από τη πλευρά της Ουκρανίας, ενώ ουκρανικές πηγές θεωρούν ότι είναι δύσκολο να κρατηθεί και το Μπαχμούτ, και στη συνέχεια έρχεται η σειρά μιας δίδυμης πόλης, το Σλοβιάνσκ και το Κραματόρσκ, όπου εκεί έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, διότι εκεί υπάρχουν κοιτάσματα πετρελαίου, κυρίως φυσικού αερίου, και υπάρχουν απόψεις που λένε ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο σε όλο αυτό στους στόχους, τέλος πάντων, που έχει αυτή η λεγόμενη ειδική στρατιωτική επιχείρηση, να καταλάβει και αυτή την περιοχή που είναι μέρος του Ντονμπάς. Αυτά λοιπόν για την Ουκρανία. Άλλο, στην ρωσική πλευρά συνεχίζονται δηλαδή οι αντιδράσεις και από το Υπουργείο Εξωτερικών και από το Κρεμλίνο, και οι απειλές για την περίπτωση που η Δύση με τις ενέργειές της ενισχύσει την Ουκρανία. Οι απειλές από την άλλη πλευρά, θα δούμε τι έγινε και πώς αντέδρασε η Ρωσία.
Εγώ να σας πω την αλήθεια, γνώριζα, διάβαζα, δεν είχα ιδιαίτερες πληροφορίες, ότι η Ρωσία έχει προχωρήσει στη μετεξέλιξη του συστήματος S-300, έκανε S-400 από αυτούς που έδωσε στην Τουρκία, αλλά υπάρχει στα χέρια της για εθνική χρήση η S-500, το πιο εξελιγμένο σύστημα, το οποίο στηρίζεται βασικά στους S-300, αλλά έχει πιο εξελιγμένο ραντάρ, περισσότερους στόχους μπορεί να εγκλωβίσει, είναι πιο σύγχρονο και πιο αποτελεσματικό. Είδα όμως ότι έκαναν μια άσκηση με S-300 στην Μόσχα. Αυτή η άσκηση, εκτίμηση κάνω, δεν έχω πληροφορίες, εκτιμώ ότι έγινε ως ένα μήνυμα στη Δύση, στις χώρες που υποστηρίζουν την Ουκρανία. Δηλαδή ότι η Ρωσία είναι αποφασισμένη να εντείνει τον πόλεμο, ίσως να κάνει και πράξη την απειλή του Μετβέντεφ, ο οποίος είπε κάτι πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου, ότι μια χώρα που διαθέτει πυρηνικά όπλα, αν κινδυνεύσει να χάσει έναν τακτικό πόλεμο, έναν πόλεμο που γίνεται με τακτικά οπλικά συστήματα και μη πυρηνικά, τότε όταν φτάσει κοντά στην ήττα θα χρησιμοποιήσει τα πυρηνικά όπλα, αλλιώς γιατί να τα έχει. Αυτή είναι ένα σκεπτικό που ανέπτυξε και φαίνεται ότι ως απόδειξη ότι το εννοούν, ότι θα κάνουν χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων στην Ουκρανία, είναι η άσκηση αυτή, ότι θα υπάρχει αντίδραση πιθανόν από κάπου και προστατεύουν την πρωτεύουσά τους. Νομίζω ότι είναι ένα μήνυμα αυτό που δίνεται από πλευράς της Ρωσίας. Να περάσουμε και στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα πάλι σχετικό είναι. Η New York Times έκανε ένα περίεργο δημοσίευμα. Καταρχάς αναφέρονται στο Ραμστάιν και λένε ότι επιβεβαιώθηκε η ενότητα του ΝΑΤΟ, αλλά με ρογμές. Τώρα τι εννοούσε τις ρογμές? Ασφαλώς εννοούσε τη στάση της Γερμανίας, η οποία στάση της Γερμανίας πάλι εκτιμούμε ότι δεν διαβουλεύτηκε η Γερμανία, πιθανότητα με τη Γαλλία, και τήρησε αυτή τη στάση. Θα δούμε στη συνέχεια γιατί το λέμε αυτό. Άρα ομολογούν οι New York Times, που απηχούν απόψεις της αμερικανικής διοίκησης, κυρίως του αμερικανικού κράτους, ότι εκεί υπάρχουν ρογμές στην ενότητα του ΝΑΤΟ με αφορμή την αποστολή των Leopard και την άρνηση της Γερμανίας να συνενέσει. Υπάρχει όμως και ένα άλλο άρθρο, το οποίο απευθύνουν οι New York Times, παρακαλώ, απευθύνουν έκκληση προς τον ρωσικό λαό να πάψει να στηρίζει τον πόλεμο. Θεωρώ ότι και αυτό είναι μια ομολογία. Δηλαδή, ενώ το ζητούμενο είναι να ιτηθεί η Ρωσία στα μέτωπα, βλέπουμε ότι απευθύνονται στο ρωσικό λαό. Κάτι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, εξαντλήθηκαν οι δυνατότητες παρέμβασης στον πόλεμο μετά τα Leopard και πλέον στρεφόμαστε στο εσωτερικό της Ρωσίας για να επηρεάσουμε την κοινή γνώμη. Τώρα δεν ξέρω ποιοι διαβάζουν New York Times, κάποιοι διαβάζουν, αντιφρονούντες, κάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει και αυτό θεώρησα να το κάνουμε το τρίτο θέμα μας αυτό, γιατί πιστεύω ότι είναι ενδεικτικό της τάσης που υπάρχει στην Ουάσιγκτον και στη Νέα Υόρκη, αφού εκεί εκδίδονται οι New York Times, και στο αμερικανικό κράτος, στην αμερικανική διοίκηση, να παρέμβουν στα εσωτερικά της Ρωσίας με ένα τέτοιο άρθρο φυσικά και να πείσουν τους Ρώσους να πάψουν να στηρίζουν τον πόλεμο. Εκατοντάδες Τούρκοι συγκεντρώθηκαν έξω από το προξενείο της Σουηδίας στην Κωνσταντινούπολη. Οι διαδηλωτές διαμαρτύρονται για το κάψιμο του Κορανίου από άκρο δεξιό στη Στοκχόλμη. Οι εξαγριωμένοι πολίτες επιχείρησαν να πετάξουν βόμβες Μολότοφ καθώς και να εισβάλλουν στο κτίριο, όμως τους απομάκρυναν οι ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Λίγες ώρες πριν, ο Ράσμους Παλουντάν, Σουηδοδανός εξτρεμιστής και ηγέτης του ακροδεξιού κόμματος Στραμ Κούρς, αντι-Ισλαμιστής και πολέμιος της μετανάστευσης, έκαψε ένα αντίγραφο του Κορανίου. Ο Σουηδός Υπουργός Εξωτερικών
Τόμπιας Μπίλστρομ χαρακτήρισε αποτρόπαιες αυτές τις ισλαμοφοβικές προκλήσεις. Η Σουηδική αστυνομία έκρινε πως το Σύνταγμα δεν δικαιολογεί την απαγόρευση της διαδήλωσης στο όνομα της δημόσιας τάξης. Η Άγκυρα αντέδρασε οργισμένα και ακύρωσε την επίσκεψη του Σουηδού Υπουργού Εξωτερικών. Το επόμενο θέμα μας θεωρώ ότι ίσως είναι από τα σημαντικότερα της απόψινής εκπομπής, είναι αυτά που τεκταίνονται στον μουσουλμανικό κόσμο και κυρίως στην Τουρκία μετά το κάψιμο του Κορανιού. Καταρχάς, επειδή σήμερα προσπάθησα να διαβάσω αρκετά για το τι σημαίνει το κάψιμο του Κορανιού, εγώ έζησα 6 χρόνια σε μουσουλμανική χώρα, όπως ξέρετε, στην Τουρκία, υπάρχει εκεί ένα ταμπού ότι δεν πρέπει να καίγεται το Κοράνι, ότι αν καεί το Κοράνι είναι το ύψιστο αμάρτημα και ύψιστη προσβολή. Όποιος κάψει Κοράνι είναι σαν να ξεθεμελιώνει την Ισλαμική πίστη. Και επειδή έκαψε αυτός ο ακροδεξιός, ο ηγέτης του ακροδεξιού κόμματος, ο Παλούμπα, όπως λέγεται, ο Σουηδός, επειδή έκαψε το Κοράνι μπροστά στις κάμερες, αυτό, ξέρετε, εξελίφθη ως τεράστια πρόκληση και προσβολή από τον μουσουλμανικό κόσμο. Τον υπόλοιπο μουσουλμανικό, καταρχάς να πω ότι αυτά τα πράγματα, ασχέτως το αν έχουν λογική βάση ή όχι, ασχέτως αν οι μουσουλμάνοι καίνε Ευαγγέλιο, που θεωρείται και αυτό ιερό βιβλίο, ή αν, που θα έλεγα ότι είναι το πιο σημαντικό, γιατί έχει και, αν μετατρέπουν τις εκκλησίες σε τζαμιά, όπως κάνουν την Αγία Σοφιά, τη μετέτρεψαν, η οποία χτίστηκε για να είναι χριστιανικός ναός, και την βεβηλώνουν καθημερινά οι Τούρκοι, μετατρέποντας τη σε μουσουλμανικό τζαμί. Κατά την άποψή μου είναι πιο προκλητική πράξη αυτό που έκανα στην Κωνσταντινούπολη από το κάψιμο, αλλά αυτό είναι η προσωπική μου άποψη. Πάντως δεν πρέπει, αφού έχουν οι μουσουλμάνοι αυτή την άποψη για το κάψιμο, πιστεύω ότι είναι μια ανοησία και μια προβοκάτσια που κανείς δεν ξέρει που μπορεί να φτάσει όταν το κάνει ένας Σουηδός, και μάλιστα σε μια τέτοια, όταν η πορεία των εξελίξεων είναι αυτή που γνωρίζουμε, την έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Θα πάω λοιπόν όμως στην Τουρκία. Επαναλαμβάνω, τις ευαισθησίες όλων των μουσουλμανών, όλου του κόσμου, τις καταλαβαίνω, τις αντιλαμβάνομαι και είπαμε ότι δεν πρέπει να γίνονται αυτά. Πάμε στην Τουρκία όμως. Βγήκαν οι ακροδεξιοί, οι εθνικιστές, οι γκρίζοι λύκοι, οι δολοφόνοι, και κατηγόρησαν την Σουηδία γιατί εκεί οι ακροδεξιοί, συγγνώμη τώρα, είναι εδώ που ξαναλέμε, τώρα τα μεταφράζει και δεν ξέρει πώς να μεταφράσει και η Google αυτά, είπε ο Γάιδαρος τον πετεινό κεφάλα, δηλαδή οι Σουηδοί ακροδεξιοί δεν φιλοξενούν στους κόλπους τους ούτε εμπόρους των γνωστών ουσιών, ούτε διακινούν γυναίκες, ούτε διακινούν μετανάστες, ούτε κάνουν λαθρεμπόριο όπλων, ούτε είναι μαφιόζοι. Έχουν αυτή την ιδεολογία. Απ' την άλλη πλευρά στην Τουρκία, οι ακροδεξιοί και οι εθνικιστές του κυρίου Μπαξελή είναι αρχιμαφιόζοι, είναι όλα αυτά που είπα, είναι δολοφόνοι, και κατηγορούν τώρα οι μεν τους δε, και ο Ερντογάν κατηγορεί τους εθνικιστές, ενώ έχει τους δικούς του εθνικιστές που είναι αυτοί που είπαμε, οι αρχιμαφιόζοι και οι δολοφόνοι που είναι δίπλα του. Αυτό πραγματικά είναι σουρεαλιστικό, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Τώρα πριν από λίγο διάβασα, δώστε μου τη δυνατότητα, πριν από λίγο και δεν πίστευα στα μάτια μου, ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ, η πολιτική του μίσους και ο φασισμός απειλεί ολόκληρη την ανθρωπότητα και τον ανθρωπισμό. Δηλαδή, και αναφέρεται στον Παλουδάν, σε αυτό που έκανε ο Παλουδάν. Δηλαδή η Τουρκία, και ειλικρινά, δεν έχει ίχνος υπερβολής και μίσους. Δεν χωρούν τέτοια στην ανάλυση. Αλλά η Τουρκία, η χώρα των γενοκτονιών, των 3 γενοκτονιών, Ελλήνων, Ασσυρίων και
και Αρμενίων. Η χώρα της επιχειρούμενης και συνεχιζόμενης γενοκτονίας των Κούρδων. Η χώρα που έχει μετατρέψει εκατοντάδες χριστιανικά μνημεία, εκκλησίες σε τζαμιά. Η χώρα που έχει μηδενική ανοχή στο διαφορετικό. Η χώρα αυτή κατηγορεί τη Σουηδία για φασισμό και ότι, δηλαδή, συγγνώμη, καθρέφτη δεν έχουν στο σπίτι τους οι Τούρκοι. Τι να σας πω, είναι σουρεαλιστικό. Εγώ θα επιμείνω στην Αγία Σοφιά, αυτοί που μετέτρεψαν ίσως το ιερότερο μνημείο του χριστιανισμού παγκοσμίως, την Αγία Σοφία, που τη μετέτρεψαν σε τέμενος και τη βεβηλώνουν κάθε μέρα, αφήστε που την κάνουν και καταστροφές. Αυτοί κατηγορούν έναν Σουηδό, ο οποίος είναι γνωστός σε όλους, επειδή έκαψε ένα... Εγώ σας καλώ να βγάλετε τα συμπεράσματά σας, όχι για κυρίως για αυτό καθ' αυτό το ζήτημα, για το τι είναι ικανή η Τουρκία να κάνει, αυτή η Τουρκία η οποία δεν στρεβλώνει την πραγματικότητα, η οποία δεν κοιτάζει τη δικιά της καμπούρα και κοιτάει αυτό που συμβαίνει στις άλλες χώρες. Λοιπόν, αυτό είχα να πω και για την Σουηδία. Επιμένω ότι παρόλες τις καταδικαστές ενέργειες αυτές του Παλουμπάν και του οποιοδήποτε στην Σουηδία, επιμένω ότι ο τρόπος με τον οποίο χειρίστηκε η Τουρκία την είσοδο αυτών των δύο χωρών, δηλαδή δύο χώρες που βρίσκονται 3.000 χιλιόμετρα μακριά από την Τουρκία, για δύο χώρες η Ελλάδα δεν έβαλε βέτο, αλλά έδειξε ότι θα έβαζε βέτο για τα Σκόπια, διότι είναι μια χώρα που συνορεύει με την Ελλάδα, η οποία αυτή η χώρα, αλλοιώνοντας την ιστορία, έκλεψε στην ουσία και το όνομα, την εθνότητα και τη γλώσσα από τον ελληνισμό, διότι είναι γνωστό ότι δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος και μακεδονική γλώσσα, και εν πάση περιπτώσει πίσω από αυτό κρύβονται επιθετικές επιδιώξεις των Σκοπιανών εναντίον της Ελλάδας, αφού βάφτισαν μακεδονικό έθνος αυτούς που μιλούν αυτό το ιδίωμα, και επειδή υπάρχουν μερικές χιλιάδες στην Ελλάδα και επειδή υπάρχουν χάρτες που μιλούν για τη Μεγάλη Μακεδονία, η Ελλάδα είπε να διευθετήσουμε αυτό το ζήτημα με βάση την ιστορική αλήθεια και όχι με βάση την σχέση μεγέθους, διότι η Ελλάδα είναι δεκάδες φορές ισχυρότερη από τα Σκόπια, αλλά με βάση την ιστορική αλήθεια. Να το διευθετήσουμε και βεβαίως να γίνουν μέλη. Η Τουρκία λοιπόν σε δύο χώρες που είναι 3.000 χιλιόμετρα μακριά βάζει βέτο, επειδή αυτές οι χώρες είναι δημοκρατικές και δείχνουν ανοχή στους αντιφρονούντες και σε αυτούς που γενοκτονούνται από την Τουρκία. Αυτό λοιπόν δεν τιμά ούτε το ΝΑΤΟ. Και ακριβώς για αυτό το λόγο, επειδή η Τουρκία δεν έχει όντως ουσιαστικά επιχειρήματα για να θέσει βέτο, και επειδή είναι μείζον ζήτημα για το ΝΑΤΟ το να γίνουν μέλη τους η Σουηδία και η Φινλανδία και έτσι η Βαλτική θάλασσα να καταστεί μια ανατοϊκή λίμνη, ένα τεράστιο το ζήτημα. Η εκτίμησή μου είναι ότι η Τουρκία δεν θα αντέξει, αν συνεχίσει να θέτει βέτο, ακριβώς επειδή είτε κρέμασαν τον Ερντογάν ανάποδα το ομοίωμα του, είτε επειδή κάνει ο Παλουντάν αυτά που κάνει, είτε μπορεί να γίνουν άλλα στο μέλλον. Όσο συνεχίζει η Τουρκία στην πολιτική του βέτο, τόσο θεωρώ ότι θα μεγαλώνει το τίμημα που θα κληθεί να πληρώσει, πάντα με βάση την εκτίμησή μας. Διαβάζω ότι η Βάγνερ έχει υπό τον έλεγχό της στη Λιβύη αρκετά πετρελαϊκά πεδία. Η Βάγνερ είναι αυτή η ομάδα του ιδιωτικού στρατού του Πριγκόζινου, ο οποίος είναι και στενός συνεργάτης του Πούτιν. Έχει αυτόν τον ιδιωτικό στρατό. Να πούμε, για να είμαστε και σωστοί, ότι τέτοιο ιδιωτικό στρατό έχουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής στην Blackwater. Έχει και η Τουρκία τη Σαντάτ, που είναι μια οργάνωση με ενόπλους και με ένοπλη παρουσία τέτοιων μισθοφόρων σε πολλές χώρες, τις οποίες ο ιδρυτής είναι φίλος του Ερντογάν. Τέλος πάντων, η Βάγνερ λοιπόν έχει παρουσία στην Λιβύη, και ένας από τους λόγους που επισκέφθηκε ο διοικητής της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, της CIA, την Λιβύη, και συναντήθηκε και με τον
πρωθυπουργό Ντμπεϊμπά και με τον στρατιωτικό ηγέτη της Ανατολικής Λιβύης, τον στρατάρχη Χαφτάρ, ο πρώτος λόγος και ο κύριος κατά την άποψή μου ήταν να βρεθεί ένας τρόπος ούτως ώστε η χώρα να πάει σε εκλογές, να εκλεγεί μια κυβέρνηση που σε αυτήν θα αντιπροσωπεύει, αν θέλετε, και το σύνολο του λιβικού λαού, και στη συνέχεια σταδιακά αυτή η κυβέρνηση να ανακτήσει τον έλεγχο ολόκληρης της Λιβύης. Ανακτώντας τον έλεγχο ολόκληρης της Λιβύης, το δεύτερο ζητούμενο της επίσκεψης του διοικητή της CIA είναι να διώξει από τη Λιβύη όλες τις ξένες στρατιωτικές δυνάμεις. Ποιες είναι αυτές? Της Τουρκίας και της Ρωσίας, η Βάγνερ. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με την επίσκεψη και γι' αυτό θορυβήθηκε η Τουρκία, και γι' αυτό λίγες μέρες μετά την επίσκεψη του διοικητή της CIA πήγε ο διοικητής της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών της ΜΙΤ, πήγε και αυτό στην περιοχή, γιατί φοβάται ότι αν τελικώς η παρέμβαση των ΗΠΑ της Αμερικής οδηγήσει στην απομάκρυνση των τουρκικών στρατευμάτων από την Λιβύη, τα οποία είναι στην ουσία στρατεύματα κατοχής, αυτό θα πλήξει τα συμφέροντα της Τουρκίας σε αυτήν την περιοχή και γενικώς στην Ανατολική Μεσόγειο. Όμως δεν σταματάμε εκεί. Διάβασα πριν από λίγο με έκπληξη ότι η κυβέρνηση της χώρας που λέγεται Μπουρκίνα Φάσο ζήτησε εντός των ημερών, έδωσε διορία λίγων ημερών στα γαλλικά στρατεύματα να αποχωρήσουν από τη χώρα. Και όχι μόνο αυτό, διάβασα πάλι στο ίδιο δημοσίευμα ότι στη χώρα ήδη δραστηριοποιούνται δυνάμεις της Βάγνερ και ότι θα αντικατασταθούν οι γαλλικές δυνάμεις από τις δυνάμεις της Βάγνερ και ότι αυτές θα αναλάβουν την εξουδετέρωση ή την εκδίωξη τζιχαντιστών που έχουν μπει στην Μπουρκίνα Φάσο και έχουν καταλάβει ορισμένες περιοχές. Δήλωσε φυσικά η κυβέρνηση της Μπουρκίνα Φάσο ότι δεν θα διακόψουμε τις σχέσεις μας με τη Γαλλία, όμως το γεγονός ότι δέχεται την παρουσία της Ρωσίας με αντιπρόσωπο τη Βάγνερ στο έδαφος της, αυτό δείχνει ότι η Ρωσία χρησιμοποιεί την Βάγνερ ως ένα εργαλείο για να ασκεί επιρροή μετά τη Λιβύη και στην Μπουρκίνα Φάσο και σε αρκετές άλλες χώρες. Νομίζω ότι είπαμε και στην χθεσινοβραδινή μας εκπομπή ότι στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία η Βάγνερ εξασφαλίζει την ομαλή λειτουργία των χρυσορυχείων και από το χρυσό που εξάγεται, που εξορίσεται, παίρνει ένα μερίδιο και έτσι χρηματοδοτεί και τις άλλες τις δράσεις. Αυτά περί Βάγνερ. Δεν ξέρω πώς λειτουργούν και πώς χρηματοδοτούνται η Blackwater και η Σαντάτ. Επειδή όμως είναι στο προσκήνιο λόγω Σολεντάρ, επειδή οι ΗΠΑ την χαρακτήρισαν τρομοκρατική οργάνωση, επειδή είναι στο προσκήνιο η Βάγνερ και επειδή έχει και πολιτική, γεωπολιτική διάσταση η δράση της, γι' αυτό θεώρησα σωστό να την αναφέρω. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουν ανάλογες δράσεις και η Blackwater και η αμερικανική και η Σαντάτ η τουρκική. Απλά είναι τώρα στην επικαιρότητα η Βάγνερ, γι' αυτό αν υπάρχουν ζητήματα με την Blackwater είτε με τη Σαντάτ, εδώ είμαστε. Αντικειμενικά θα τα παρουσιάσουμε και αυτά. Θα θυμάστε, νομίζω τον Νοέμβρη βρέθηκαν στον γκαράζ του σπιτιού του κυρίου Biden, του Προέδρου των ΗΠΑ, βρέθηκαν κάποια διαβαθμισμένα έγγραφα και τα οποία απασχολούν την αμερικανική δικαιοσύνη, πήραν το δρόμο της δικαιοσύνης. Πρόσφατα λοιπόν, πριν από λίγες μέρες, οι δικηγόροι του Προέδρου Biden βρήκαν, αν δεν κάνω λάθος, 6 απόρριτα έγγραφα που αφορούν την εθνική ασφάλεια των ΗΠΑ σε ένα γραφείο του, κάπου στο Delaware, νομίζω στο Wilmington του Delaware. Και αυτό θα μπορούσε να είναι ένα ελαφρύ αδίκημα εάν η πρόσβαση σε αυτόν τον χώρο ήταν διαφαθμισμένη. Δηλαδή υπήρχε ένας τρόπος να ελέγξεις ποιος μπήκε, ποια ώρα μπήκε, ποια ώρα βγήκε, έτσι ούτως ώστε εάν γίνουν οι έρευνες, θα δούμε μετά από τους αρμόδιους αμερικανικούς φορείς, διοκτικούς φορείς, να μπορούν αυτοί να δουν ποιοι μπήκαν και αν αυτοί που μπήκαν είναι για παράδειγμα κάποιος
κατάσκοπος ξένης χώρας και αν είδε αυτά τα έγγραφα ή αν πήρε και άλλα έγγραφα που υπήρχαν εκεί. Άρα δεν υπάρχει, στο συγκεκριμένο γραφείο δεν υπήρχε τέτοιο ζήτημα. Δηλαδή δεν υπήρχε κάποια ηλεκτρονική κάρτα, όποιος χτυπάει και μπαίνει μέσα να ξέρουμε ποιος μπήκε, ποιος βγήκε, ούτε ένα σύστημα άλλο με γραμματεία για να κρατάει αρχείο ποιος μπήκε, ποιος βγήκε κτλ. Όταν λοιπόν τα βρήκαν αυτά οι δικηγόροι του, ακούστε πώς λειτουργούν τα κανονικά κράτη. Δεν πήγαν στον Biden, οι δικηγόροι του Biden επαναλαμβάνω, που πληρώνονται από τον Biden, δεν πήγαν στον Biden να πούν «Έλα πρόεδρε, βρήκαμε κάτι, έλα να το κουκουλώσουμε». Τι έκαναν? Τα πήγαν στον Γενικό Εισαγγελέα, στον Εισαγγελέα. Στις ΗΠΑ, εγώ το Σταύρο είδα ένα βίντεο του και δεν το γνώριζα αυτό, δεν υπάρχει υπουργός δικαιοσύνης, υπάρχει Γενικός Εισαγγελέας. Για να δείξουν με αυτό ότι η δικαστική εξουσία διατηρεί την ανεξαρτησία της, έχει εκεί κάποιους τρόπους να επηρεάζει η εκτελεστική τη δικαστική, αλλά είναι χαμηλή, δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα που γίνεται στην Ελλάδα. Πήγαν λοιπόν στο Γενικό Εισαγγελέα οι άνθρωποι του Biden. Μας φαίνεται εξωφρενικό για τα δεδομένα. Και από εκεί και μετά η υπόθεση αυτή πήρε το δρόμο της και πάλι η δικαστική εξουσία μαζί με την εκτελεστική, δηλαδή το FBI έχει διπλό ρόλο, έκαναν έρευνα για να δουν αν υπάρχει και τίποτα άλλο. Και σκεφτείτε λοιπόν τώρα το αντίστοιχο στην Ελλάδα. Δηλαδή οι νομικοί σύμβουλοι του Έλληνα Πρωθυπουργού να ανακάλυπταν κάπου ότι υπάρχουν έγγραφα τα οποία διαβαθμισμένα απόρριτα που σχετίζονται με την εθνική ασφάλεια, τα οποία είτε είναι σε κάποιο γραφείο εκτός από εκεί που υπάρχει ο απαραίτητος έλεγχος, και αντί να πάνε στον Πρωθυπουργό να του πούν χρήψτα ή ασφάλισέτα, να πάνε στον Γενικό Εισαγγελέα που δεν έχουμε, που να πάνε στον Υπουργό Δικαιοσύνης, ο Υπουργός Δικαιοσύνης τα κάλυπτε. Γιατί τα αναφέρομαι αυτά? Γιατί η Ελλάδα πρέπει να γίνει κανονικό κράτος. Γιατί δεν είμαστε κανονικό κράτος. Σας θυμίζω μια υπόθεση με τον Βαγγέλη Βενιζέλο, του οποίου την επιστημονική επάρκεια πραγματικά την σέβομαι και όντως, επειδή έχω μιλήσει ορισμένες φορές μαζί του για θέματα εθνικά, για θέματα ενημέρωσης δηλαδή, είδα ότι όντως είναι μια διάνοια, πολιτική διάνοια, αλλά ο άνθρωπος παραδέχθηκε ότι τα είχε στο γραφείο, στο σπίτι του, απόρριτα έγγραφα. Έτσι απλά. Γιατί το είπε αυτό? Διότι δεν υπάρχει καμία επίπτωση. Διότι δεν λειτουργούμε σαν κανονικό κράτος. Θεωρώ λοιπόν, και γι' αυτό πήρα έναρσμα από το Σταύρο που το έθεσε σε μία εκπομπή του στο δικό του κανάλι, και θεώρησα ότι έπρεπε να το θίξουμε και επιτέλους πρέπει η Ελλάδα να γίνει κανονικό κράτος. Λοιπόν, ακούστε, έχουμε πει ότι η Ελλάδα δεν ανήκει ούτε στη Δύση, όπως είχε πει κάποτε ο παλιός Καραμανλής, δεν ανήκουμε πουθενά. Η Ελλάδα ανήκει στον εαυτό της. Και θα έλεγα ότι η Δύση έχει ως θεμέλιό της την Ελλάδα. Άρα δεν ανήκουμε. Αν έχουμε κάποια διασύνδεση με τη Δύση, χωρίς να απαρνούμαστε και τις σχέσεις μας με την Ανατολή, είμαστε στο μετέχμιο, το γεωγραφικό μετέχμιο, άρα η βάση της Ευρώπης, και το όνομά της άλλωστε, είναι η Ευρώπη. Έτσι, είναι ελληνικό. Η κόρη του Δία, αν δεν κάνω λάθος, δεν είμαι καλός στη μυθολογία. Άρα είμαστε και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να μας ενδιαφέρει και αυτό που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και το μέλλον της. Τώρα υπάρχουν ορισμένοι οι οποίοι τα αμφισβητούν όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι αυτό το θέμα, αυτή είναι η πραγματικότητα. Έχει πρόβλημα η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το επόμενο θέμα, αλλά ακριβώς επειδή έχει πρόβλημα, είδα μια συνάντηση που καθιερώθηκε εδώ και 19 χρόνια, δεν κάνω λάθος, δεν είχα χρόνο να το μελετήσω το θέμα. Μετέβη ο καγκελάριος της Γερμανίας, ο Όλαφ Σόλτς, με μια ομάδα υπουργών του στο Μέγαρο των Ηλυσίων στη Γαλλία, και έγινε μια σύσκεψη στην ουσία ανωτάτου επίπεδου στρατηγικής συνεργασίας Γαλλίας-Γερμανίας με τον Μακρόν και τους αντίστοιχους υπουργούς. Διαβουλεύσεις εφ' όλης της ύλης, με βασικούς άξονες στα θέματα της οικονομίας, της άμυνας και του μέλλοντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχαν την Κυριακή στο Παρίσι οι πολιτικοί ηθήνοντες της Γαλλίας και της Γερμανίας,
με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 60 ετών από την υπογραφή της συνθήκης γαλλογερμανικής συνεργασίας από τους Ντεγκόλ και Αντενάουερ. Μια συνθήκη που θεσμοθέτησε την στενή συνεργασία των δύο κρατών με τακτικές συναντήσεις τόσο σε επίπεδο κορυφής όσο και σε υπουργικό, διπλωματικό και κοινοβουλευτικό επίπεδο και που εξακολουθεί να έχει έντονους συμβολισμούς παρά τις διαφωνίες και τις εντάσεις ανάμεσα στις δύο χώρες τα τελευταία 60 χρόνια. Στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, ο πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν είπε ότι αν όλα αυτά ήταν εύκολα, δεν θα υπήρχαν λόγοι για τέτοιου είδους πανηγυρικές εκδηλώσεις. Από την πλευρά του, ο καγκελάριος Όλαφ Σόλτς επισήμανε ότι το μέλλον βασίζεται στην γαλλογερμανική συνεργασία ως ατμομηχανή μιας ενωμένης Ευρώπης. Οι δύο ηγέτες δήλωσαν ότι θα συνεχίσουν να στηρίζουν την Ουκρανία για όσο χρόνο και όσο εκτεταμένα είναι απαραίτητο, υπερασπιζόμενοι μαζί ως Ευρωπαίοι το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Ειρήνης. Εκεί λοιπόν υπόθηκαν πολλά και διάβασα τις δηλώσεις του Σόλτς. Εμείς είμαστε η ατμομηχανή της Ευρώπης, θα έλεγα ένας γαλλογερμανικός άξονας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και δήλωσαν την αποφασιστικότητά τους να τονώσουν την συνεργασία, την μεταξύ τους συνεργασία, και να συμβάλλουν στην ενδυνάμωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύω ότι αυτό είναι και ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα σε αυτούς που θέλουν, δεν ξέρω αν έχουν στόχο, πάντως εξ αντικειμένου η Ευρωπαϊκή Ένωση από αυτό που συμβαίνει στην Ουκρανία αποδυναμώνεται. Θα δείτε το επόμενο θέμα, το οποίο δεν έχει και καλά μηνύματα. Και θεωρώ λοιπόν ότι αυτές οι δύο χώρες που όντως είναι η ατμομηχανή της Ευρώπης, βασικά η Γερμανία και η Γαλλία, επειδή είναι μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και είναι και πυρηνική δύναμη, άρα αυτές είναι οι δύο βασικοί πυλώνες, οι χώρες πυλώνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήθελαν να δώσουν ένα μήνυμα και στην Ευρώπη και στις ΗΠΑ ότι τέλος πάντων δεν θα αφεθούν να τους παρασύρει ο ρους των εξελίξεων. Πάντως η Ευρώπη πληρώνει τεράστιο τίμημα για αυτό που σημαίνει στην Ουκρανία, και τώρα μην αρχίσουμε πάλι τα ίδια. Ξεκινήσουμε πάλι από τις 22 Φεβρουαρίου. Δεν ξεκίνησε η ιστορία στις 22 Φεβρουαρίου που εισέβαλαν οι Ρώσοι μέσα σε μια ξένη χώρα, την οποία εισβολή καταδικάζουμε οριζοντίως και καθέτως. Δεν ξεκίνησαν όλα τότε, ξεκίνησαν πολύ πιο πριν, το 2008, το 2014, με τη στρατολόγηση των Ναζί που ανέτρεψαν μια εκλεγμένη κυβέρνηση, η οποία ήταν διεφθαρμένη, γνωστά όλα αυτά, ήταν φιλορωσική, γνωστά όλα αυτά, αλλά ήταν εκλεγμένη. Την ανέτρεψαν οι νεοναζί με την καθοδήγηση των γνωστών κέντρων, και αποτέλεσμα όλης εκείνης της ιστορίας που ξεκίνησε τότε και της εισβολής της Ρωσίας είναι να την πληρώνει η Ευρώπη. Και δεν την πληρώνει μόνο οικονομικά, υπάρχει και η απειλή, εάν ο πόλεμος ενταθεί και ξεφύγει, να πληρώσουμε και άλλο τίμημα, και αναφέρομαι σε χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων που αν γίνουν στη Δυτική Ουκρανία, που όλοι αυτό λένε, για να μην υποστεί τις συνέπειες χρήσης ενός τέτοιου τακτικού πυρηνικού όπλου η Ρωσία, εννοώ τις 4 κατεχόμενες περιοχές, θα το ρίξουν στη Δυτική Ουκρανία, που αυτό θα επηρεαστεί η Ευρώπη, θα αναγκαστεί να εμπλοκεί το ΝΑΤΟ γιατί θα επηρεαστεί, και για περίμεχθή του. Μου έκανε τεράστια εντύπωση. Λοιπόν, ακούστε τι λέει. Εντείνονται οι ανησυχίες για αποβιομηχάνηση της Ευρώπης. Δυσβάστακτα βάρη από την ακριβή ενέργεια, ενώ οι ΗΠΑ προσφέρουν επιδοτήσεις σε όσες ευρωπαϊκές χώρες, ευρωπαϊκές βιομηχανίες φύγουν από την Ευρώπη και πάνε στην Αμερική. Προσέξτε. Οι κάμινοι της βιομηχανίας της ιαλουργίας Duralex λειτουργούν κοντά στις όχθες του ποταμού Λίγυρα στην Ορλεάνη της Γαλλίας από τότε που έληξε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ωστόσο, όπως σχετικώς αναφέρει ο ειδησιογραφικός ενημερωτικός ιστότοπος του Πολίτικο, φέτος το χειμώνα επικρατεί σιωπή στις γραμμές παραγωγής γυαλιού στο La Chapelle Saint-Mesmin. Είναι η περιοχή που λειτουργεί η βιομηχανία Duralex. Η κατάσταση αδράνειας και χειμερίας νάρκης με χαμηλές θερμοκρασίες, στην οποία περιήλθε η εγκατάσταση, έχει να κάνει με το ότι το φυσικό αέριο, το οποίο απαιτείται για να λειτουργεί εν πλήρη αναπτύξη, ήταν απλώς πολύ ακριβό. Σε χαμηλότερες θερμοκρασίες, ωστόσο, οι φούρνοι δεν παράγουν τίποτε, αλλά αν ήταν εντελώς απενεργοποιημένοι, το λιωμένο γυαλί θα στερεοποιεί το εντός τους και ο εξοπλισμός
θα καταστρεφόταν. Το εργοστάσιο θα καταστρεφόταν. Έπρεπε να πάρουμε μια δύσκολη απόφαση. Είπε ο Ζωζέ Λουίς Γιακουνά, πρόεδρος του ομίλου La Maison Française d'Hiver, που κατέχει τις μάρκες Duralex και Pyrex, μιλώντας από το γραφείο του δίπλα στο εργοστάσιο. Η χειμερή ανάρκη ενέχει τεχνικούς και ανθρώπινους κινδύνους, αλλά μας κάνει να εξοικονομούμε ενέργεια. Τα γερά γυάλινα ποτηράκια της Duralex, αυτής της αφανούς θριαμβεύτριας της ευρωπαϊκής βιομηχανίας, βρίσκονται σε κάθε γαλλικό σχολικό κηλικείο και εξάγονται σε όλον τον κόσμο. Μπορείτε να τα αγοράσετε στα βρετανικά πολυκαταστήματα John Lewis, ακόμα και στο MoMA στη Νέα Υόρκη. Επίσης, είναι το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης. Επίσης, βρίσκονται σε πολλά ράφια και τραπέζια ελληνικών σπιτιών. Κατά τον κύριο Γιακουνά, το μέλλον του εργοστασίου στην Ευρώπη είναι εξασφαλισμένο. Αλλά η αγωνία του να επιβιώσει αντικατοπτρίζει μια πολύ βαθύτερη κρίση, η οποία επηρεάζει την αιωνόβια κατασκευαστική βάση της γεραιάς Ηπείρου. Το κόστος της ενέργειας έχει γίνει επαχθές για πολλές μεταποιητικές εταιρείες, ώστε να διατηρήσουν την παραγωγική τους βάση στην Ευρώπη. Την ίδια στιγμή, ένα τεράστιο πακέτο αμερικανικών επιδοτήσεων για την πράσινη βιομηχανία έχει σοκάρει και έχει εξοργήσει τους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι βλέπουν τη ΣΥΠΑ, μία υποθετικά σύμμαχο χώρα, να δελεάζουν τις επιχειρήσεις να μετεγκατασταθούν, τις ευρωπαϊκές επιχειρήσεις να μετεγκατασταθούν στην απέναντι όχθη του Ατλαντικού. Η ενεργειακή κρίση είναι ιδιαίτερα έντονη για το γυαλί, τα χημικά, τα μέταλλα, τα λιπάσματα, το χαρτί και τον χαρτοπολτό, τα κεραμικά και το τσιμέντο, που απαιτούν και την αναλογικά περισσότερη ενέργεια για να τροφοδοτήσουν τη βιομηχανική τους παραγωγή, ενώ απασχολούν 8 εκατομμύρια εργαζομένους. Ωστόσο, αντιμετωπίζοντας τον διαρκώς αυξανόμενο ανταγωνισμό από την Κίνα και τη ΣΥΠΑ, που είναι όλο και πιο προστατευτικές στις δικές τους αντίστοιχες επιχειρήσεις, οι Ευρωπαίοι ηγέτες προειδοποιούν ανοιχτά για τη μετάδοση του ιού της αποβιομηχάνησης σε ολόκληρη την Ήπειρο. Η αποτροπή μιας τέτοιας εξέλιξης αποτελεί ένα από τα κεντρικά ζητήματα της ατζέντας του 2023 για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε ένα τελευταίο ηλεκτρονικό μήνυμα που περιήλθε σε γνώση του πολίτικου, ο Ευρωπαίος Επίτροπος Εσωτερικής Αγοράς Thierry Breton χαρακτήρισε την ενίσχυση της παγκόσμιας ανταγωνιστικότητας της Ευρώπης ύψιστη προτεραιότητα. Αναφέρει συγκεκριμένα: οι υψηλές τιμές της ενέργειας στην Ευρώπη θα συνεχίσουν να επηρεάζουν τους συμπολίτες μας, αλλά και ολόκληρες βιομηχανικές αλυσίδες εφοδιασμού και μικρομεσαίες μονάδες. Ταυτόχρονα η Κίνα, η ΗΠΑ και άλλες χώρες προσπαθούν, όχι χωρίς επιτυχία, να προσελκύσουν την τεχνογνωσία και τις δεξιότητές μας στη βιομηχανία, στις δικές τους χώρες. Άνευ ισχυρής κατασκευαστικής βάσης, η ασφάλεια εφοδιασμού της Ευρώπης, η ικανότητα εξαγωγών και η δημιουργία θέσεων εργασίας βρίσκονται σε κίνδυνο. Λοιπόν, εδώ, ξέρετε, τα λέγαμε και πραγματικά δεν έχω καμία διάθεση να πω τι λέγαμε και δικαιωθήκαμε, αυτά τώρα δεν μας ενδιαφέρουν. Αλλά αυτούς οι οποίοι είναι είτε επειδή το θέλουν, είτε επειδή δεν καταλαβαίνουν, αυτοί οι οποίοι είναι οι υπερασπιστές αυτού που γίνεται στην Ουκρανία, είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά, στην ουσία ρίχνουν μήλο στα σχέδια αυτών που θέλουν την Ευρώπη κατεστραμμένη. Το άρθρο που σας διάβασα είναι το πολιτικό και πιστεύω κάποιοι στην Ευρώπη να έχουν καταλάβει την παγίδα στην οποία τους έχουν ρίξει και έπεσαν. Παρεμπιπτόντως, διάβασα πριν από λίγο ότι ο αγωγός Nord Stream 1 μπορεί να επισκευαστεί και να είναι έτοιμος σε ένα χρόνο και να έχει ξανά η Ευρώπη φτηνή ενέργεια για να μην αποβιομηχανοποιηθεί και έχουμε τις γνωστές συνέπειες. Αυτά δεν θέλω να το συνεχίσω. Βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας. Το πρώτο τελευταίο έχει να κάνει βασικά με δύο ζητήματα που τις τελευταίες μέρες είναι πολύ έντονα.
Το πρώτο έχει να κάνει με την Ισλαμοποίηση της Κύπρου και αναφέρουμε, η Ισλαμοποίηση έχει δύο πτυχές. Η μία πτυχή είναι η Ισλαμοποίηση των κατοίκων των κατεχομένων, δηλαδή των Τουρκοκυπρίων και των επίκων, και η άλλη έχει να κάνει με τον επικισμό. Εννοώ τον επικισμό με καινούριους μετανάστες. Όπως είπε και ο Ακιντζής σε ένα χθεσινό άρθρο που διάβασα, λέει ότι στην Κύπρο και πριν την εισβολή το Ισλάμ δεν είχε καμία ισχύ. Καμία. Γιατί οι Τουρκοκύπροι δεν είναι μουσουλμάνοι κατ' όνομα. Δηλαδή ούτε οι ημάμιδες ούτε τα τζαμιά μπορούσαν να επηρεάσουν. Ενώ λέει στους χριστιανούς της Κύπρου, στους Έλληνες, η Εκκλησία είχε πολύ ισχυρή επιρροή. Αλήθεια είναι αυτή και το παραδέχεται και ο αρθρογράφος, ένας Έλληνας από την Κύπρο που αναφέρεται στο θέμα. Το ίδιο και οι έπικοι, όταν πήγαν κάτω και αυτοί προσαρμόστηκαν στην πραγματικότητα της Κύπρου. Δηλαδή και αυτοί δεν πήγαιναν στα τζαμιά. Δεν ξεχνούμε ότι ο επικισμός της Κύπρου με επίκους μετά το 1974 είναι ένα πολεμικό έγκλημα. Έγκλημα πολέμου είναι. Δεν κάνει μόνο ο Πούτιν εγκλήματα πολέμου, και ο Ερντογάν κάνει, συνεχίζει να τα κάνει. Αλλά αυτά τα κάνουν γαργάρα. Έτσι. Δυστυχώς και οι Έλληνες τα κάνουν γαργάρα. Ορισμένοι, οι περισσότεροι τέλος πάντων. Εκεί λοιπόν ο Ερντογάν τα τελευταία χρόνια, επειδή τον ενοχλεί το γεγονός ότι πολλοί Τουρκοκύπριοι δεν θέλουν τα κατεχόμενα να γίνουν ο 83ος νομός της Τουρκίας. Δεν το θέλουν. Θέλουν να έχουν τη δική τους ιδιοπροσωπία, είναι Τουρκοκύπριοι με τα δικά τους πολιτισμικά χαρακτηριστικά και τη δική τους σχέση με το Ισλάμ, αυτή που είχαν δεκαετίες και αιώνες τώρα. Αυτό όμως ενοχλεί τον Ερντογάν, γιατί οι Τουρκοκύπριοι είναι υπέρ μιας λύσης που είναι διαφορετική από αυτή που απεργάζεται ο ίδιος ο Ερντογάν και το δικό του κράτος. Και γι' αυτό, για να μπορέσει να τους ελέγξει, έκανε τα αδύνατα δυνατά για να εκλέξει τον Τατάρ, ένα ενεργούμενό του, ως ψευτοπρόεδρο του ψευδοκράτους, αλλά έβαλε τα μεγάλα μέσα στο παιχνίδι, δηλαδή το Ισλάμ. Έστειλε ημάμιδες και προσπαθεί να Ισλαμοποιήσει τα κατεχόμενα για να είναι υπό τον απόλυτο έλεγχό του. Η δεύτερη πτυχή της Ισλαμοποίησης είναι οι μετανάστες. Και αυτό δεν αφορά τα κατεχόμενα, αφορά τις ελεύθερες περιοχές. Εκεί λοιπόν με σχέδιο στέλνει μόνο μουσουλμάνους ή κυρίως μουσουλμάνους στις ελεύθερες περιοχές, που έχει ως στόχο τη δημογραφική αλλίωση, και άλλο ένα έγκλημα, και γι' αυτό κοφεύουν πολλοί στην Ευρώπη και παντού, άλλο ένα έγκλημα να έχει ισχυρή ισλαμική, μουσουλμανική παρουσία στις ελεύθερες περιοχές, ούτως ώστε κάποια στιγμή να ελέγξει ολόκληρο το νησί με τη συνεχιζόμενη δημογραφική αλλίωση του νησιού. Δεν είναι όμως μόνο η Ισλαμοποίηση. Η Τουρκία χρησιμοποιεί πλέον σταδιακά τα κατεχόμενα ως επιχειρησιακή βάση των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Όχι των δυνάμεων κατοχής, όχι της εθνοφρουράς, των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Δηλαδή προχωράει στην ουσία, πέραν του ότι έβαλε έναν πρέσβη, έναν νομικό, ο οποίος θέλει να αναμορφώσει το δικαϊκό σύστημα των κατεχομένων, που το δικαϊκό σύστημα των κατεχομένων είναι σχεδόν ίδιο με της Κυπριακής Δημοκρατίας, έχει σχέση με την Αγγλοκρατία. Θέλουν να το αλλάξουν αυτό, να το κάνουν όπως γίνεται στην Τουρκία. Γιατί θέλει να τα κάνει όλα αυτά? Αυτό μας τους λέει ένας εξαίρετος νομικός, όχι πολιτικός, άνθρωπος πολυβραβευμένος, που δίδαξε για πολλά χρόνια στο Χάρβαρντ και μας λέει έγραψε ένα καταπληκτικό άρθρο, το οποίο είναι απαραίτητο να το διαβάσουμε, και τι έχει ως τίτλο? «Κίνδυνος προσάρτησης των κατεχομένων». Είναι ο δόκτωρ Θεόδωρος Παναγιώτος. Στο τέλος θα σας πω ποιος είναι αυτός. Πρώτα μια διευκρίνηση. Δεν είμαι πολιτικός. Δεν είμαι πολιτικός, ούτε ανήκω σε κανένα πολιτικό κόμμα. Είμαι ακαδημαϊκός. Δεν μου αρέσει να κινδυνολογώ, ούτε και να αναμειγνύομαι στην πολιτική.
Το έκαμα μόνο μία φορά στο παρελθόν, το 2010-2013, όταν προέβλεπα την οικονομική καταστροφή που επερχόταν και αισθάνθηκα την ηθική υποχρέωση να προειδοποιήσω και να συμβάλλω στην αντιμετώπιση της. Το κάνω και τώρα, γιατί διαβλέπω να χάνεται για πάντα η μισή μου πατρίδα και αισθάνομαι την ίδια υποχρέωση να αφυπνίσω τους συμπολίτες μου, που ίσως να μην έχουν αντιληφθεί ότι επικρέμαται προσάρτηση των κατεχομένων σε μερικούς μόνο μήνες μεταξύ των κυπριακών και των τουρκικών εκλογών. Και εξηγούμε. Εν ώψη των τουρκικών εκλογών και των αρνητικών για τον Τούρκο πρόεδρο δημοσκοπήσεων, ο Ταΐπ Ερντογάν εκτοξεύει καθημερινά απειλές κατά της Ελλάδας και της Κύπρου. Επειδή η Ελλάδα έχει οχυρωθεί τόσο εξοπλιστικά όσο και με διμερείς αμυντικές συμφωνίες με τη Γαλλία και τη ΣΥΠΑ, είναι απίθανο ο Ερντογάν να πραγματοποιήσει τις απειλές του εναντίον της Ελλάδας. Όπως δήλωσε μεταξύ άλλων και ο Υπουργός Εξωτερικών κ. Κασουλίδης, ο αδύναμος κρίκος που κινδυνεύει είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, η Κύπρος. Ούτως όμως, ούτε ακόμα μία επέμβαση στην ΑΟΣ της Κύπρου, ούτε ένα θερμό επεισόδιο στην πράσινη γραμμή θα εξάψει τον εθνικισμό στην Τουρκία τόσο, ούτως ώστε να ανεβάσει τη δημοτικότητα του Ερντογάν σε ποσοστά που θα το εξασφαλίσουν την επανεκλογή του στην Προεδρία. Η μόνη ενέργεια που θα είναι ιστορικής σημασίας είναι η προσάρτηση των κατεχομένων στην Τουρκία. Αυτό θα επεκτείνει τα εδάφη της Τουρκίας για πρώτη φορά στα 100 χρόνια από την ίδρυση του σύγχρονου τουρκικού κράτους από τον Κεμάλ Ατατούρκ, τον πατέρα των Τούρκων, επώνυμο που το απένει με το τουρκικό κοινοβούλιο το 1934. Αυτό έχει μεγάλο συμβολισμό για τον Ερντογάν, που θέλει να αναδειχθεί σε νέο πατέρα των Τούρκων με ισλαμική χρειά αυτή τη φορά. Ακριβώς όπως ο πρόεδρος Πούτιν θεωρεί την προσάρτηση εδαφών της Ουκρανίας ως την απαρχή της αναβίωσης της Σοβιετικής Ένωσης, έτσι και ο Ερντογάν θεωρεί την προσάρτηση των κατεχομένων κυπριακών εδαφών ως την απαρχή της αναβίωσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ή τουλάχιστον της γαλάζιας πατρίδας. Το ότι η Τουρκία απεργάζεται προσάρτηση των κατεχομένων δεν είναι μυστικό. Για παράδειγμα, πηγές της Βρυξέλλες έλεγαν στην Καθημερινή της 27/11 του 2022 ότι δεν μπορεί να αποκλειστεί το ενδεχόμενο ο Ερντογάν να επιστρατεύσει και το σενάριο της προσάρτησης της κατεχόμενης Κύπρου. Ο κοινοτικός επίσημος έκανε λόγο για αδύναμο κρίκο, καθώς όπως έχει διαφανεί τόσο στην περίπτωση της ΑΟΣ όσο και σε αυτήν της περίκλησης Αμοχώστου, οι διεθνείς αντιδράσεις, αν μη τι άλλο, υποτονικές, κινήθηκαν σε επίπεδο φραστικών επισημάσεων και σε κάθε περίπτωση δεν απέτρεψαν τους τουρκικούς σχεδιασμούς. Η Τουρκία δεν αποκρύβει τα σχέδια προσάρτησης των κατεχομένων. Το σενάριο προσάρτησης συντηρείται από Τούρκους επίσημους ανοιχτά, ακόμη και στο πλαίσιο επαφών με ξένους διπλωμάτες, όπως γράφει και πάλι η Καθημερινή σε άρθρο της 27/11. Σημειωτών η Καθημερινή εκδίδεται και στην Κύπρο, Καθημερινή Κύπρο. Έχω όμως και απευθείας πληροφόρηση. Εδώ πιστεύω ότι είναι το ενδιαφέρον και γι' αυτό θεώρησα ότι πρέπει να διαβάσουμε το άρθρο του ακαδημαϊκού. Λέει ο ακαδημαϊκός, έχω όμως και απευθείας πληροφόρηση από δικές μου πηγές. Από Τούρκους επίσημους σε κέρυες θέσεις στην κυβέρνηση Ερντογάν, που ήταν πρώην μεταπτυχιακοί φοιτητές μου στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ την δεκαετία 2000-2009, όπου δίδασκα οικονομικά και δημόσια πολιτική. Με μερικούς από αυτούς διατηρώ φιλικές σχέσεις και συχνή επικοινωνία. Μου εκμυστηρεύονται ότι η προσάρτηση των κατεχομένων είναι το πιο πιθανό σενάριο, γιατί θεωρείται ότι εμπεριέχει λιγότερο ρίσκο και μεγαλύτερο συμβολισμό. Τώρα έτσι τους καίει τους ανθρώπους που του μιλάνε. Ο Ερντογάν θα ψάξει να βρει ποιοι έκαναν μεταπτυχιακό στο Χάρβαρντ και πιθανόν να τους... Αλλά εν πάση περιπτώσει, εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Η προσάρτηση σχεδιάζεται να νομιμοποιηθεί σε εισαγωγικά με δημοψήφισμα βασισμένο σε 3 επιχειρήματα. Πρώτον, μισός αιώνας διαπραγματεύσεων δεν κατέληξαν σε λύση. Δεύτερον, η λύση 2 κρατών δεν έγινε αποδεκτή από την άλλη πλευρά. Και τρίτον, η διεθνής κοινότητα συνεχίζει να μην αναγνωρίζει την τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου σε εισαγωγικά. Επομένως, η μόνη απομένουσα επιλογή που θα τερματίσει την για μισό αιώνα εισαγωγικά, για μισό αιώνα απομόνωση των Τουρκοκυπρίων, κλείνει εισαγωγικά, είναι η προσάρτηση των κατεχομένων στη μητέρα πατρίδα.
Αυτό είναι το αφήγημα που ετοιμάζεται για τη διεθνή κοινότητα και τους Τουρκοκύπριους για να δικαιολογηθεί το δημοψήφισμα, το οποίο το αποτέλεσμα θεωρείται βέβαιο λόγω της πλειοψηφίας των επίκων και του ελέγχου που εξασκεί η Τουρκία στα κατεχόμενα παρά τα πρόσφατα αποτελέσματα των λεγόμενων δημοτικών εκλογών. Στο εσωτερικό της Τουρκίας η προσάρτηση θα παρουσιαστεί από τον Ερντογάν ως μια τολμηρή πατριωτική πράξη ιστορικής και εθνικής σημασίας επ' ευκαιρία των 100 χρόνων για την ανακήρυξη του τουρκικού κράτους. Αυτό ελπίζουν θα προκαλέσει τη ζητούμενη έξαρση του εθνικισμού στην Τουρκία και θα εξασφαλίσει την ηρωοποίηση και επανεκλογή του Ερντογάν στην προεδρία της χώρας. Σχεδιάζεται πριν από τις τουρκικές εκλογές. Τι από όλα αυτά θα εμποδίσει την επαπειλούμενη προσάρτηση των κατεχομένων σε λίγους μήνες, αν ο Ερντογάν τη χρειαστεί για να παραμείνει στην εξουσία εν ώψη των τουρκικών εκλογών? Βέβαια, ακόμα και μετά την προσάρτηση, έχοντας αποκτήσει σύνορα με την Τουρκία στην οδό Λίδρας και κατά μήκος των 180 χιλιόμετρων της πράσινης γραμμής, που και αυτή θα τη διεκδικήσει η Τουρκία, μπορούμε να ελπίζουμε πως πάλι με χρόνους, με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Η προσάρτηση των κατεχομένων μπορεί να είναι η πρώτη κρίση που θα κληθεί να αντιμετωπίσει ο νέος πρόεδρος στους πρώτους μήνες της θητείας του, ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τι θα κάνουν οι επίδοξοι υποψήφοι πρόεδροι αν εκλεγούν για να αποτρέψουν την επαπελούμενη προσάρτηση των κατεχομένων στην Τουρκία? Αυτό δεν μας το έχουν πει. Ούτε και έχουν ερωτηθεί από τους δημοσιογράφους στα προεδρικά debate. Λέγεται ότι σε αυτές τις προεδρικές εκλογές το Κυπριακό δεν πουλά. Κι όμως ποτέ πριν δεν ήταν το Κυπριακό τόσο κοντά στη χειρότερη για τους Κύπριους κατάληξη, την μη αναστρέψιμη προσάρτηση της μισής Κύπρου στην Τουρκία. Λοιπόν, αυτό είναι το άρθρο του κυρίου Θεόδωρου Παναγιώτου. Ο Θεόδωρος Παναγιώτου είναι καθηγητής οικονομικής ανάπτυξης και ηθικής και διευθυντής του Διεθνούς Ινστιτούτου Διοίκησης Κύπρου. Για 25 χρόνια δίδαξε στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ και το 2007 τιμήθηκε για τη συνεισφορά του στο βραβείο Νόμπελ Ειρήνης που απονεμήθηκε στην Διακυβερνητική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή. Λοιπόν, αυτά έχει να μας πει ο κύριος καθηγητής. Θεωρώ ότι αξίζουν και της δικής μας ανάλυσης, αλλά κυρίως αυτών που αποφασίζουν στη Λευκοσία και στην Αθήνα, να ετοιμάσουν τα σενάρια, πώς είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν ένα πιθανό δημοψήφισμα στα κατεχόμενα και στη συνέχεια την υπογραφή του προεδρικού διατάγματος από τον Ερντογάν και στη συνέχεια αντίο κατεχόμενα. Έχουμε σχέδια. Η εκπομπή μας, που πιστεύω ότι θα τη δουν 20-30 άτομα, έχει και αυτόν τον λόγο και το ρόλο να παίξει. Να ευαισθητοποιηθούν οι πολίτες, να ευαισθητοποιηθούν οι πολιτικοί, οι ακαδημαϊκοί που μας ακούν, να επεξεργαστούν το θέμα και να βοηθήσουν την Ελλάδα και την Κύπρο, την Κυπριακή Δημοκρατία, να αντιμετωπίσουν ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ Κυριακής και από αύριο μια καλή εβδομάδα. Καληνύχτα σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.